Πρόσφατα ενημερωθήκαμε ότι ο Δήμος Σαλαμίνας για 5 εκατομμύρια ευρώ ζήτησε να μπει σε επιτήρηση και έπρεπε να τα βγάλει πέρα. Ο άνθρωπος μπήκε μέσα σε ένα Δήμο, είδε το χρέος, κατάλαβε ότι δεν μπορεί να λειτουργήσει ο Δήμος έτσι, μόνος του, χωρίς γυναίκα, δεν ξέρω στην κυρία, πολύ σωστά. Δεν μπορούσε να λειτουργήσει ο Δήμος, δεν ήθελε να έχει βαβούρες και άρχισε στο κεφάλι της και ζήτησε να μπει σε επιτήρηση και να λυθεί το πρόβλημα. Εδώ χρωστάει εκατοντάδες εκατομμύρια ο Δήμος, γιατί δεν δέχεται αυτή η ιστορία? Τυχαία? Όποιος νομίζει ότι είναι τυχαία, κάνει μεγάλο λάθος. Δεν είναι καθόλου τυχαία, γιατί ο δύο Δήμος χρωστάει 100, 200, 300 εκατομμύρια ευρώ, αλλά κάποιοι κερδίζουν στο Μαρούσι δισεκατομμύρια με τις ενέργειες και τις ανοχές του Δήμου. Γι' αυτό αυτή η διοίκηση πρέπει να διατηρηθεί πάνω, να μην φύγει. Πρώτα το χρέος του μέχρι το 97, 96, 97 ήταν περίπου ανύπαρκτο στο Δήμο Μαρουσίου. Έφτασε ο Δήμος, ό,τι έπαιρνε δαπανούσε και το χρέος ξεκίνησε μόλις είδαν ότι μέσω πολεοδομικών αλλαγών, παράνομων πολεοδομικών αλλαγών, κάποιοι θησαυρίζανε. Και άρχισε ο Δήμος Αμαρουσίου να χρησιμοποιεί αυτό το συνεργασία με εργολάβους, να χρησιμοποιεί αυτό το τέχνασμα, να αλλάζει τις χρήσεις γης και να μετατρέπει στις τεράστιες υπεραξίες που κερδίζουν οι εργολάβοι και οι διάμεσοι και να μπαίνει συνεχώς μέσα ο Δήμος. Ο Δήμος, για να διατηρηθεί όμως η εξουσία, έπρεπε να κάνει ένα στρατό πελατειακών διορισμών. Εκεί ξεκίνησε η ιστορία. Μάλιστα, ο πρώην Δημοτικός Σύμβουλος δικός σας, της διοίκησης, είπε καθαρά ότι διορίζουμε για να ελέγχουμε τις εκλογές. Και το είπε και η Δημοτική Σύμβουλη της Πλειοψηφίας. Διορίζανε, ατελείωτους, δεν πλήρωναν νίκα, δεν πλήρωναν ΦΠΑ, κερδίσαν τις εκλογές, περνάγαν τις υπεραξίες στους μεγαλοεργολάβους, καλυπτόντουσαν τους μεγαλοεργολάβους στα υψηλά κλιμάκια που έχουν τη δυνατότητα να το κάνουν και συνεχίζει η πολιτεία να τους χρηματοδοτεί, να διατηρεί το Δήμο, αντί να στείλει εδώ πέρα ελεκτές και να κλείσει αυτό το μαγαζί, το παλιομάγαζο εδώ πέρα τώρα και 15 χρόνια που έχει καταστρέψει την πόλη. Συνεχιζόταν το εμπόριο αυτό των υπεραξιών, των πολεμικών και παράνομων υπεραξιών, συνεχιζόταν μέχρι σήμερα και συνεχίζεται ακόμη σήμερα. Αυτή είναι όλη η διαδικασία που διατηρεί το Δήμος. Δεν μπήκε μέσα μπροστά με το κράτος κτλ. Ο Δήμος δεν έχει ούτε ένα ευρώ. Αλλά πρέπει για να λειτουργήσει ο Δήμος, για να κερδίσει η δίκη που θέλουν τις εκλογές, πρέπει να φτιαχτεί μια στρατιά συγκεκριμένων ατόμων που λέγονται συμβασιούχοι, ώστε να ελέγχουν, να παίρνουν και να βγαίνουν και να ελπίζουν πάντα όταν μείνουν στο Δήμο για να ψηφίζουν πάντα αυτούς που θέλουν βασικά οι μεγαλοεργολάβοι να ανέχονται αυτή την σημερινή κατάσταση. Γιατί μιλάμε για πολλά δισεκατομμύρια ευρώ στο Μαρούσι. Πρέπει να ξέρετε ότι ο τέχνητος τακτικός αναλυτής έκρινε ότι στο ΜΟΛ, μόνο το ΜΟΛ, όχι τα υπόλοιπα, έχασε το δημόσιο, δηλαδή το κόστος του ήταν 600 εκατομμύρια ευρώ και ο ιδιώτης το αγόρασε στο 30% της αξίας. Απέναντι είναι το Blue Sky της Αγγελοπούλου, η οποία είναι όλο παράνομο και τον νοικιάζει στη ζήμη με άλλες χρήσεις γης, από ότι είναι και κερδίζει 105.000 ευρώ το μήνα. Αυτοί θέλουν ένα Δήμο που να ανοίγει αυτή την κατάσταση. Και γι' αυτό δεν το έχουν ρίξει επιτήρηση. Έχουν περάσει όλα τα στάδια. Από δικαστήρα, ηλεκτρικούς, μηχανικούς, τα πάντα. Εκκρεμούν οι ηλεκτρικοί έλεγχοι τώρα και 10 χρόνια αλλού. Και 8 δεν προλαβαίνουν. Αυτή είναι η απάντηση. Προλαβαίνουν να κάνουν 1000 άλλα, αλλά ελέγχουν στο Δήμο Μαρουσίου ένα χρεοκοπημένο στο σύνολο του Δήμου, δεν το κάνουν ποτέ. Αυτή είναι η κάλυψη που δίνεται, γιατί προχτές, αν δείτε μέσα στο site, δίπλα στη Λάμπα Δεντεβέρου, που είναι και ο Δήμος Μαρουσίου. Δεν είναι με τον κόσμο. Δεν είναι με αυτούς που κατέστρεψε την πόλη του Μαρουσίου. Είναι με αυτούς που κατέστρεψε την πόλη του Μαρουσίου. Γι' αυτή είναι η διατήρησή τους. Τώρα ψάχνει ο οικονομικός, ο προϊστάμενος να βρει τρόπο να κλείσει κάπως τις τρύπες από εδώ και από εκεί. Μα δεν κλείνουν τρύπες για αυτόν τον λόγο. Ούτε θα κλείσει ποτέ. Αυτές θα κλείσουν όταν θα βγει ο επόμενος δήμαρχος, αν βγει από μια μεριά σωστός, θα τα βάλει κάτω τα χαρτιά όλα, γι' αυτό θα σκιστούν να μην βγει ποτέ. Ή αν δεν βγει σωστός, να τα ρίχνει στον προηγούμενο δήμαρχο ότι αυτό στέει και αυτό θα κάνει καινούργιο έργο καλό και θα λύσει το οικονομικό πρόβλημα και θα συνεχίσει με τον ίδιο τρόπο μέχρι να λυθούν τα προβλήματα οριστικά και αμετάκτητα αυτών που θησαυρίζουν στην πόλη. Γι' αυτό
ψάχνετε λάθος στόχους να λέμε τόσα πάει από εδώ και τόσα από εκεί. Φυσικά είναι και τα μικροδιαδικασίες. Μας κάνει λένε η ιδιωτικοποίηση των σκουπιδιών, του φωτισμού, δεν ξέρω κτλ. Όλα αυτά δεν είναι τυχαία. Πρώτα απ' όλα η ιδιωτικοποίηση, αφού ζούμε σε μια. Θέλουμε να επιλέξουμε πρώτα απ' όλα που θέλουμε να ζήσουμε. Αφού με το ζόρι ή με το καλό ή με το κακό ζούμε σε μια ελεύθερη οικονομία, πρέπει να ξέρουμε ότι δεν είναι κακό η ιδιωτικοποίηση και τα δικά μας παιδιά να δουλεύουν μέσα στο δημόσιο. Η ιδιωτικοποίηση πρέπει να πει όλα ιδιωτικά. Και 20 μονάχα ελεκτές στο Δήμο Αμαρουσίου, το Μόναχο είχε 600-700 υπαλλήλους μόνο. Μόνο ελέγχουν, με 6 εκατομμύρια κόσμο. Μόνο ελέγχουν, δεν κάνουν τίποτα άλλο. Αυτό είναι ελεύθερη οικονομία. Θέλουμε κρατική οικονομία, αν τη θέλουμε αυτή, όλοι οι δημόσιοι υπάλληλοι. Όχι τα παιδιά το ΜΕΝ μέσα στο δημόσιο και να φωνάζουμε μετά θέλουμε ελεύθερη οικονομία. Αυτοί που έχουν διορίσει τα παιδιά του να φωνάζουν ελεύθερη οικονομία. Και να έχουν του άλλου να δουλεύουν για να πληρώνουν τα παιδιά των δημοτικών συμβούλων και των υπουργών και των παραγόντων. Αυτό είναι απαράδεκτο. Δηλαδή και μόνο η θέση αυτή είναι απαράδεκτη. Ή να διαλέξουμε ένα σύστημα ή το άλλο. Δεν υπάρχει αριστερά και δεξιά. Υπάρχουν οικονομικά συστήματα. Το αριστερά και δεξιά είναι μόνο προσχήματα για να λέει κάποιο ότι κάτι είναι. Για να λέει εγώ είμαι αριστερό, εγώ είμαι δεξιό, εγώ είμαι έτσι, εγώ είμαι αλλιώ. Είναι συγκεκριμένα οικονομικά συστήματα. Θέλουμε εκείνο ή το άλλο. Αν θέλουμε το ελεύθερη οικονομία, πρέπει να είναι κάθε μέρα μέσα στο μαρούσι. Ελέγχει τα πάντα. Όχι να στέξει τα χαρέ και σου λέει 10 χρόνια δεν μπορούμε να τα ελέγξουμε. 12-14 χρόνια δεν δικάζεται μια υπόθεση. Έχει δικαστεί το Μαργαρίου Ιδανίου γιατί δάνεισε το Δήμο Αμαρουσίου. Δάνεισε το Δήμο Αμαρουσίου και περιμένω 2 χρόνια την απάντηση και συνεχίζει να μένει να καλύπτεται από το δημόσιο χρήμα ο Δήμος Αμαρουσίου. Γιατί να καλύπτει, γιατί δεν καλύπτει 5 εκατομμύρια το Δήμο Σαλαμίνας. Γιατί το Δήμο Αμαρουσίου, ποιος είναι ο Δήμος Αμαρουσίου. Γιατί το καλύπτουνε, για να κάνει δίπλα στο Ελλάδα development στα δικαστήρια. Για ποιο λόγο. Και σε θέματα μάλιστα που κατηγορούσε η ίδια η διοίκηση, κατηγορούσε το Δήμο, τον τότε Δήμο. Για ποιο λόγο δηλαδή κάθεται. Αυτό πρέπει να κλείσει το θέμα, να ξεκαθαρίσει τα θέματα. Ελεκτές εδώ και τώρα, παντού σε όλα τα θέματα, να κηρύξει ο Δήμος ότι έχει φτωχεύσει, έχει χρεοκοπήσει, να μπουν ελεκτές και να ξεκαθαρίσει το θέμα. Γιατί όσο υπάρχει αυτή εδώ η διοίκηση, δεν μπορούμε να ελέγξουμε τους εργολάβους. Γιατί ένας άλλο κάνει τον άλλο. Έχουμε κάνει αγωγή εναντίον του Λάση και ζητάμε 600 εκατομμύρια για το Δήμο και πάμε απέναντι μας στο Δήμο. Μας μείνει στην καρδιά. Από εκεί πέρα πού θα φτάσει αυτή η κατάσταση. Ποιον έχουμε απέναντι. Ποιος είναι ο Δήμαρχος στην τέλη την πόλη. Δεν μιλάμε παραπέρα. Γιατί θα εμείς θα φοράζουμε απέναντι. Ευχαριστούμε τον κύριο Κλαπάκη. Ο κύριος Πυρόπουλος έχει